πέσει θύμα δύο διαφορετικών ιδεολογιών, οι οποίες λειτουργήσαν με τη μέθοδο του Προκρούστη. Από τη μια είναι η ελληνοορθόδοξη παράδοση, που τον θεωρεί χριστιανό ως τα κόκαλα, θα λέγαμε, με θέμα και βασιζόμενη στον ελληνοκεντρισμό και στη δική της Ορθοδοξία, και από την άλλη είναι οι κατά κάποιο τρόπο οπαδοί του διαφωτισμού, οι επιστημονικοί μελετητές που του προσάπτουν ένα σωρό λάθη ως πεζογράφου. Δηλαδή θεωρούν ότι δεν έχει πλοκή, ότι υπάρχουν επαναλήψεις, και τον κατατάσσουν ως ηθογράφο. Μέγα πλάνη. Δεν είναι λοιπόν ούτε Άγιος ούτε ηθογράφος. Αυτές λοιπόν οι δύο ιδεολογίες, με τον τρόπο που προσεγγίζουν τον Παπαδιαμάντη, στερούν από τον ίδιο και το έργο του πτυχές και θέματα τα οποία είναι ζωτικά και κυρίαρχα στο έργο του. Ένα από αυτά είναι ο κοινωνικός του προβληματισμός και κυρίως ο ερωτισμός του. Υπάρχουν ερωτικά διηγήματα όπου πρωταγωνιστής είναι ο ίδιος, όπως παραδείγματος χάρη το Όνειρο στο κύμα, Ρόδινα κρογιάλια, Υπό τη βασιλική Νδρή, όπου επικρατεί ένας άκρατος λυρισμός, ένας παγανισμός, ένας παγανιστικός ενθουσιασμός στο έπακρο, και υπάρχει μια άλλη κατηγορία όπου οι πάσχοντες ερωτικά είναι οι ήρωές του. Σε αυτή την κατηγορία ανήκουν και τα πιο πολλά διηγήματά του, και εκεί θα μπορούσαμε να πούμε ότι να τα κατατάξουμε σε δύο υποκατηγορίες. Αυτά που εκφράζουν ανεκπλήρωτους έρωτες, όπου είναι και το κυρίαρχο στοιχείο στη διηγηματογραφία του Παπαδιαμάντη, ο ανεκπλήρωτος έρωτας. Στην κατηγορία αυτή υπάρχουν συγκλονιστικά διηγήματα, όπως Έρωτας στα χιόνια, Η Νοσταλγός, Έρος Ήρος, Για την περηφάνεια, και μια κατηγορία όπου οι έρωτες αυτοί έχουν ένα κάποιο αισιόδοξο τέλος, όπως είναι το Καμίνι, η Βλαχοπούλα και Έρος Θέρος. Υπάρχουν δύο αφηγήματα που είναι εμβληματικά, είναι πολύ σπουδαία, αριστουργηματικά, και όπου το βασικό θέμα του είναι ο έρωτας ή και ο ερωτισμός, θα μπορούσε να πει κανείς. Το Όνειρο στο κύμα και η Φαρμακολήτρια. Θα μπορούσαμε να σκεφτούμε ότι είναι οι δύο πτυχές του έρωτα. Είναι ο ανεκπλήρωτος, ανέφικτος έρωτας, η χήμερα η ερωτική, το ένα, η πιο ρομαντική ίσως πλευρά του έρωτα, το όνειρο στο κύμα, και η σκοτεινή, το πάθος, το διαβρωτικό πάθος, το ερπετόν πάθος, όπως το ονομάζει ο ίδιος, το δολερόν, στη Φαρμακολήτρια. Δηλαδή η ερωτική οδύνη του ανεκπλήρωτου, η οποία διαβρώνει και βασανίζει τον άνθρωπο, αλλά πάντα αντί να τον οδηγήσει στην απελπισία, τον οδηγεί σε ένα είδος καθαγιασμού, θα λέγει κανείς. Επτάκης μόνον. 70 επτά θα έχουν τώρα ανάγκη να περιζώσω τον ναόν της Αγίας Αναστασίας. Το σάκης είχεν περιεζωσμένη την καρδία μου, η άκανθα της πικράς αγάπης. Το σάκης είχεν περισφίξει το ερπετόν πάθος, το δολερόν. Ευλαβούμενα είπω εις την Αγίαν, ισχυνόμην να ομολογήσω προς εμαυτόν ότι ήμην ο ψέιδι της ηλικίας, λία του πάθους και έρμεων.
Αλλά προς τι να προσφέρω λαμπάδας και μοσχολίβωναν, προς τι να περιζώσω με κυρία των ναών. Η Αγία Ιδύνατο ίσως να με θεραπεύσει, αλλά εγώ δεν επεθύμουν να θεραπευτώ. Θα προτίμουν να καίομαι εις την φλόγαν την βραδίαν. Υπάρχουν εις τον παράδεισον Άγιοι δεχόμενοι τας ευχάς των ερόντων. Τάχα εκεί δίπλα εις το παρεκκλήσιον της φαρμακολητρίας, εις το παλαιόν εκείνο μεγαλομάρμαρον κτίριον, το ενιγματώδες, να υπήρχε το πάλε ιερόν της Αφροδίτης, να υπήρχε βωμός του έρωτος. Κι όμως ετικόμην, ώρας επεθύμουν να θεραπευτώ. Βοήθεια Αγία Αναστασία. Δεν πρέπει να την υπερτιμούμε, όπως δεν πρέπει να υπερτιμούμε και τη θρησκευτική του διάσταση, διότι τον πάμε σε μια συγκεκριμένη γωνία, ενώ ο άνθρωπος δεν ήταν αυτό. Ήταν για λίγο και αυτό, με κλασικό αυτό το όνειρο στο κύμα, όπου βλέπει τη Μοσχούρα η οποία έπεσε αρτίως γυμνή στο κύμα. Και υπάρχουν πάρα πολλά χωρία που αναφέρεται σε γυναίκες που είναι γυμνές, έχουν ωραία στήθη, αλλά αυτά από μακριά. Ο ίδιος δεν τα απολαμβάνει. Είναι δε και τρυφερότατος εκεί στις εκφράσεις του, γιατί μπορεί κανείς να διαβάσει στα διηγήματά του πάρα πολλά υποκοριστικά και κάνει τρυφερές ακόμη και τις πιο απίθανες λέξεις. Περιγράφει μια χωριατοπούλα, μια ωραία χωριατοπούλα που πλένει τα ρούχα της, αλλά δεν λέει τα ρούχα της, λέει τα ρουχάκια της, τα πουκαμισάκια της. Ακόμη και τον βοσκό που κατεβαίνει από το βουνό, λέει κατεβαίνει με τα τσαρουχάκια του. Η αληθινή λογοτεχνία δεν απευθύνεται στους ανθρώπους που έχουν μια συμβατική σχέση με τη ζωή, αλλά σε ανθρώπους οι οποίοι αναζητούν μια ουσιαστική σχέση με τη ζωή, και τέτοιοι άνθρωποι υπάρχουν πάντα, σε όλες τις εποχές. Άλλωστε ο Παπαδιαμάντης για μένα σαν παράδειγμα είναι ακριβώς σαν γραφή και σαν τρόπο ζωής, είναι ο συγγραφέας ο οποίος αντιτάχθηκε χωρίς να το θέλει, με έναν έμεσο τρόπο αλλά προκλητικά, απέναντι στη ξενομανία, στη μόδα, στο συμβατικό αστικό τρόπο ζωής, και άφησε βιωματικά, ουσιαστικά αποτυπώματα της αληθινής ζωής, της ποιητικής ζωής, της ζωής μάλλον στην ποιητική της διάσταση. Ανάμεσα στους σημερινούς νέους είμαι βέβαιος ότι υπάρχουν πολλοί οι οποίοι θέλουν να βιώσουν τον έρωτα και έτσι, ή να δουν τον ερωτισμό και με αυτόν τον τρόπο. Πολλά νέα παιδιά συναντώ τα οποία διαβάζουν Παπαδιαμάντη. Πολλούς νέους θεατές συναντώ που έχουν δει παραστάσεις βασισμένες στο έργο του Παπαδιαμάντη. Άρα πάντα ακόμα και μέσα σε αυτή τη σύγχρονη ομή, αν θέλετε, αντίληψη για τον έρωτα, θα υπάρχουν κάποιοι, ας τους ονομάσουμε ρομαντικούς ή ουσιαστικούς ανθρώπους που θέλουν να τον βιώσουν αλλιώς. Νομίζω ότι είναι πρόσφορα για κάθε νεαρό άτομο να τα διαβάσει και να μπει να βρει κάτι διαφορετικό, να ξεφύγει από τα ξύλινα αισθήματα που τροφοδοτούν τα serials και τα realities, να βρει κάτι άλλο, και σε αυτό νομίζω ότι προσφέρεται πάρα πολύ ο Παπαδιαμάντης. Επανήλθον εις τον ναόν και έκαμα το σταυρό. Εκάθισα πάλι στο στασίδιο. Η μορφή της μου εφαίνεται παρεστώσα εκεί,
υφέρουσα την αγνότητα εις τα όματα τα κάτω νεύοντα και των γλυκασμών περί τα χείλη τα αυρά και μελιχρά, μου εφάνει ότι αντίλασε νεύματα με την εικόνα της Αγίας. Μου εφάνει ότι τα χείλη της εψιθύριζον οικεσίαν και το βλέμμα της εικόνος ένευε συγκατάθεση. Ύπνος τότε με κατέλαβεν εις το στασίδιον όπου εκαθήμην. Ο ύπνος ήταν άνευ ονείρων. Όλα τα όνειρα του τα είχε να αφαιρέσει η εγρήγορσης. Μόνον ενδομήχος εις το βάθος της συνειδήσεώς μου μία φωνή, είτε σωμίαζε με χρησμόν, οικούστη αμυδρός να ψιθυρίζει. Είπαγε ανίατε, ο πόνος θα είναι η ζωή σου. Εξύπνησα. Εσηκώθην και έφυγα. Αισθανόμουν αγρίαν χαράν, διότι η Αγία δεν είχε εισακούσει τη δέησή μου. Υπάρχει μια συμπλοκή, μια συνέβρεση στο ερωτικό στοιχείο του Παπαδιαμάντη με το κοινωνικό, και αυτό είναι μια άλλη μεγάλη κατηγορία, όπου κυριαρχεί μεν το κοινωνικό στοιχείο, αλλά το ερωτικό είναι εκείνο που πυροδοτεί τη δράση και το αδιέξοδο. Σε αυτή την κατηγορία ανήκουν πολλά διηγήματα, όπως ο γάμος του Καραχμέτη, το ιδιόκτητο, κουκλοπαντριές, ο καλόγερος. Μέσα από αυτά λοιπόν στυλιτεύονται πάρα πολλά πράγματα. Η θρησκοληψία, η υποκρισία, η κοινωνική αδικία και πάρα πολλά άλλα. Η αδυναμία του, νομίζω, στους ανεκπλήρωτους έρωτες είναι οι άντρες. Εκείνοι είναι που πάσχουν, είναι ερωτοκτυπημένοι, υποφέρουν, όπως το περίφημο διήγημα για την περηφάνεια. Οι γυναίκες δεν βγάζουν το ίδιο ακριβώς ερωτικό πάθος. Σε άλλα του όμως διηγήματα οι γυναίκες είναι πάσχουσες, με καταπληκτικές ηρωίδες, όπως ξέρω, με τη Σταχομεσόχτρα και τη Φώνισσα και πάρα πολλές άλλες, όπου όμως δεν έχει να κάνει με το ερωτικό στοιχείο. Το πάθος, ο σπαραγμός και το ανεκπλήρωτο βγαίνει με τους άνδρες ερωτευμένους, οι οποίοι συνήθως είναι ναυτικοί, είναι πόλοι, είναι θαλασσινοί, είναι αγρότες, που υπάρχει μια πραγματικά συγκλονιστική περιγραφή των χαρακτηριστικών των ανδρών ηρώων του Παπαδιαμάντη, που είναι θύματα του έρωτα. Οι γυναίκες στα ερωτικά διηγήματα είναι αισθησιακότατες, και στο όνειρο το κύμα και στα αρρώδινα κρογιάλια είναι οπτασίες, οι οποίες όμως έχουν σάρκα και οστά. Περιγράφονται τα σώματά τους, οι κινήσεις τους, οι διαθέσεις τους εξίσου. Εν το σούτο, όσον αθώος κι αν ήμην, η περιέργεια δε μου έλειπε.
και ανερηχήθην πάλιν σιγά σιγά προς τα επάνω και εις την κορυφήν του βράχου, καλυπτόμενος όπισθεν των θάμνων, έκυψα να είδω την κολυμβώσαν νεανίδα. Ήτον απόλαυσης, όνειρον, θαύμα. Είχε να απομακρυνθεί ως 5 οργιάς από το άνδρον και έπλεε και έβλεπε τώρα προς Ανατολάς, στρέφουσα τα νότα προς το μέρος μου. Έβλεπα την αμαυράν κι όμως χρυσίζουσαν να μυδρός κόμιν της, τον τράχυλών της των εύγραμμων, τας λευκάς ως γάλα ομοπλάτας, τους βραχίωνας, τους τορνευτούς, όλα συγχεώμενα, με λιχρά και ονειρόδη εις το φέγγος της σελήνης. Διέβλεπα την οσφήν της την ευλίγιστον, τα ισχύα της, τα σκνή μας, τους πόδας της, μεταξύ σκιάς και φωτός, βαπτιζόμενα εις το κύμα. Εμάντευα το στέρνο της, τους κόλπους της γλαφυρούς, προέχοντας, δεχομένους όλα στις άβρας τας ρυπάς και της θαλάσσης το θείον άρωμα. Ή το πνοή, ίνδαλμα αφάνταστον, όνειρον επιπλέον εις το κύμα. Ή τον ηριής, σιρήν, πλέουσα, ως πλέει ναύς μαγική, η ναύς των ονείρων. Ούτε μου ήλθε τότε η ιδέα ότι αν επάτουν επάνω εις των βράχων, όρθιος ή κυρτός, με σκοπό να φύγω, ή το σχεδόν βέβαιον ότι η νέα δεν θα με έβλεπε και θα μπορούσα να αποχωρήσω εν τάξη. Εκείνη έβλεπε προς Ανατολάς. Εγώ εβρισκόμην προς Δυσμάς, ο πιστέντης. Ούτε η σκιά μου δεν θα την ετάραταν. Αυτή, επειδή η σελήνη ήταν εις τα ανατολικά, θα έπιπτε προς το δυτικό μέρος, όπισθεν του βράχου μου και εντεύθεν του άντρου. Είχα μείνει χάσκον, εν εκστάση, και δεν εσκεπτόμην πλέον τα επίγεια. Σκεφτείτε την εξαδέρφη Μαχούλα, η οποία μετά την εκκλησία, αφού τελειώνει η λειτουργία, αποφασίζει να επιτελέσει δική της τελετή και πάει και ζώνει την εκκλησία με κεριά, με λαμπάδες, με σκοινιά, και ρωτάει ο Παπαδιαμάντης γιατί το κάνεις αυτό, και αυτή απαντά διότι τυλίξανε κάποιες γυναίκες από τον κάτω Μαχαλά το γιο μου και θέλουν να μου τον πάρουν, να παντρευτεί μια από αυτές. Αλλά αυτός δεν μπορεί να παντρευτεί διότι έχει αδερφές να παντρέψει. Και σε ένα άλλο διηγημά του την ξανασυναντά τη Μαχούλα και τη ρωτάει τι έγινε ο γιος σου. Γλίτωσε από τις γυναίκες του κάτω Μαχαλά. Γλίτωσε από τις γυναίκες του κάτω Μαχαλά να παντρευτεί. Τις πάντρεψε της αδερφής του, αλλά αυτός έμεινε στο ράφι και πίνει και λίγο. Μια άλλη κατηγορία γυναικών είναι οι γυναίκες νέου τύπου, να τις πω, οι γυναίκες της καινούργιας πόλης. Ποιες είναι αυτές οι γυναίκες? Αυτές είναι οι γυναίκες που έρχονται από την επαρχία και υφίστανται ένα βίαιο εξαστισμό. Είναι ταξικά διαρθρωμένες, είναι τα εύπορα στρώματα της πόλης, και είναι βεβαίως οι γυναίκες του λαού που κατά κανόνα ζουν στις αυλές. Εκεί στις αυλές μένει και ο Παπαδιαμάντης, που πρέπει να πούμε ότι υπάρχει μια διάσταση, θα την ξαναδούμε αργότερα στον κόσμο που έρχεται από τη Σμύρνη και από τη Μικρασία, τους πρόσφυγες, μια διάσταση ανάμεσα στην ταξική του θέση και στην ταξική του συνείδηση. Έχοντας καταβολή και από το Μωραϊτέικο, από τη μάνα του την Κιουλιό,
νιώθει αστός, έτσι, νιώθει ανώτερος από το λαό της πόλης, παρότι τα οικονομικά του τον κατατάσσουν στον πάτο του βαρελιού εκεί πέρα. Και εκεί μας δίνει μια σειρά από πολύ ενδιαφέρουσες πληροφορίες. Υπάρχει μια νέου τύπου γυναίκα στον άμμη της, το διήγημά του, που για χάρη της αυτοκτονεί ένα παλικαράκι. Και αυτή, λέει, έκανε εργολαβίες. Ήταν πιτσιρίκα, όμορφη και έκανε εργολαβίες. Θα τη βρούμε σε 2 του διηγήματα. Βλέπουμε ότι στις αυλές οι γυναίκες εργάζονται και κάποιες από αυτές έχουν και έναν προστάτη, ένα κάφκον, τον οποίο παρουσιάζουν, δεν ντρέπονται καθόλου. Ξαφνιάστηκα όταν είδα το παραλήρημα, το σεξουαλικό παραλήρημα της καθολικής καλόγριας στη Γυφτοπούλα. Δεν μπορούσα να διανοηθώ, ήμουν και πολύ νέα και πολύ εξοραϊσμένα όλα κτλ. Πώς είναι δυνατόν ο Παπαδιαμάντης να μιλά με όρους σοδομισμού, λεσβιασμού, κοπρολαγνίας? Δεν το χώραγε το μυαλό μου. Βεβαίως οι περισσότεροι αναλύτρες είναι πολύ λίγες, προτίμησαν να το αποσιωπήσουν και να το ξεπεράσουν, αλλά αυτό είναι αλήθεια, υπάρχει. Όπως επίσης υπάρχει και ο Παπαδιαμάντης που μας μιλάει και για τον επιχρήμαση έρωτα της εποχής του. Ας πούμε, μας μιλάει για τις λαΐδες της Μεσογείου. Μας λέει ότι όπου πηγαίνανε ναυτικοί υπήρχαν οι λαΐδες και λύνανε το σεξουαλικό τους πρόβλημα. Ή μας μιλάει για το ιδιόκτητον. Και δεν είναι μόνο ότι το ιδιόκτητον είναι ένας οίκος ανοχής στην Αθήνα. Το τρομερό είναι ότι η ιδιοκτήτρια είναι μια παπαδοκόρη. Παπαδογιός αυτός, παπαδοκόρη αυτή. Δεν θα περιμέναμε να μας ανέφερε ένα τέτοιο πράγμα. Όπως και το γεγονός ότι μας δίνει πάρα πολλές πληροφορίες και μας λέει ότι υπήρχαν πάρα πολλές τεχνικές άμβλωσης στον καιρό του. Μας δίνει πληροφορίες για αντισύλληψη. Από την προσωπική του ζωή ξέρουμε αρκετά πράγματα, ξέρουμε αυτά που άλλοι έχουν γράψει για αυτόν. Πολλές εικασίες έχουν γίνει όμως χρησιμοποιώντας τα διηγήματά του σαν πληροφοριακό υλικό. Αλλά ούτε και στα διηγήματά του λέει κάτι για έναν έρωτα που ευωδόθηκε, έναν έρωτα με ανταπόδοση. Μιλάει συχνά με αρκετό θαυμασμό, αν σκεφτούμε το όνειρο στο κύμα, για νέα κορίτσια, τα οποία θαυμάζει. Στα αθηναϊκά του διηγήματα έχουμε συχνά την εικόνα του αποκλεισμένου στο δωμάτιό του νεαρού που ακούει ξένες χαρές, βλέπει κορίτσια να διασκεδάζουν, ωστόσο δεν μας είναι γνωστή καμιά τέτοια σχέση του. Δεν μπορούμε να πούμε από βιωτικά στοιχεία ότι έχουμε πληροφορίες. Μπορούμε όμως να καταλάβουμε είτε από τις αφηγήσεις εκείνων που τον γνώρισαν, είτε από το ίδιο του το έργο, ότι είναι ένας άνθρωπος με αποτυχημένη ζωή σε όλες τις πτυχές της, και την επαγγελματική και τη βιωτική και την ερωτική. Δεν υπάρχουν πρόσωπα που να τον σφράγισαν ερωτικά, ούτε εκδηλώθηκε ποτέ ερωτικά. Δεν είχε ένα επάγγελμα σταθερό και έζησε δύσκολα και πολύ ταλαιπωρημένος. Μάλιστα αναφέρεται ότι σχεδόν πεινούσε. Αυτό όμως είχε σαν αποτέλεσμα να πυροδοτηθεί μέσα του όλη αυτή με αγαθό τρόπο, όχι με σκοτεινό και δαιμονικό τρόπο, και στα ονομάζω εγώ σκοτεινά παραμύθια όσα έχω ανθολογήσει, να πυροδοτηθεί αυτή η ερωτική, νοσταλγική ορμή προς έναν χαμένο παράδεισο. Έτσι θα μπορούσα να δω τον ερωτισμό και το ερωτικό στοιχείο μέσα στο έργο του. Δηλαδή σαν η πυροδότηση μιας νοσταλγικής και ορμής προς τη ζωή, γεμάτη από θαυμασμό και κατάνοιξη. Και βέβαια από καταπιεσμένο ερωτισμό, ο οποίος όμως εκδηλώνεται με αυτόν τον τρόπο που σας είπα. Ο ίδιος ο Παπαδιαμάντης όμως
ζει σε μια οικογένεια που κυρίως τα αγόρια της τα προσέχει εξαιρετικά. Και ο ίδιος μιλάει για τα δεσμά της παιδαγωγικής δουλοσύνης που η Γκιουλιό του επέβαλε και που τον έκαναν και κατάπτυστο στα άλλα παιδιά του χωριού, τα οποία ήταν αμολυμένα και πολύ ελεύθερα να δίνουν βουτιές από επικίνδυνους βράχους κλπ. Αλλά αυτός έπρεπε να φοράει παπούτσια και τα άλλα παιδιά τον κοροϊδεύαν. Ως παιδί ιερέα, ως παιδί από ένα εξαιρετικά θρησκευόμενο περιβάλλον, αυτή του την ερωτική διάθεση, αυτές του τις επιθυμίες και τη σεξουαλικότητά του τις βίωνε ως αμαρτία, ξέρετε. Και είχε μια εσωτερική σύγκρουση, είναι ορατή αυτή η σύγκρουσή του, που κάποτε όμως στα γραπτά του ξεσπάει, και είναι η Καρμίλη που μιλάει, ή αυτός μιλάει διαμέσου της Καρμίλης. Ο Παπαδιαμάντης είναι ένας κατεξοχήν ερωτικός συγγραφέας με την πιο ευρία έννοια του όρου. Αυτό φυσικά για μένα τουλάχιστον προέρχεται από το γεγονός ότι όλο του το έργο δεν είναι τίποτα άλλο από μια νοσταλγική αναζήτηση ενός χαμένου χρόνου. Από έναν άνθρωπο ιδιαίτερα ταλαιπωρημένο, ιδιαίτερα ξένο μέσα στη σύγχρονη τότε ζωή και μέσα σε μια άφιλη πρωτεύουσα, ο οποίος ανατρέχοντας νοσταλγικά στις μνήμες της παιδικής και της εφηβικής του ηλικίας, εξομολογείται το προσωπικό του δράμα. Όλη αυτή η αναζήτηση, όλη η αναφορά, όλη αυτή η νοσταλγική κατά κάποιο τρόπο αναπόλυση αυτού του χαμένου παραδείσου είναι φυσικό να σφραγίζεται από το ερωτικό στοιχείο. Συν ότι υπάρχει έντονο ποιητικό στοιχείο, δηλαδή ένας κατεξοχήν ποιητικός πεζογράφος. Δεν είναι ο Παπαδιαμάντης ούτε ζηλωτής, ούτε θρησκόληπτος, ούτε ευσεβιστής. Είναι φιλέορτος, χριστιανός και παγανιστής, το είπα προηγουμένως, όπου δημιουργείται μία μέθη στην κυριολεξία. Συναιρείται η χριστιανική θρησκεία με την αρχαία ελληνική θρησκεία. Εκεί που σου μιλάει για μια λειτουργία σε ένα εξοκλήσι, θα παραθέσει δίπλα ένα αρχαίο ελληνικό ναό, θα υπάρχουν νύμφες, θα υπάρχουν πάνες, θα υπάρχουν σάτυροι. Υπάρχει μια θαυμαστή συνέρεση που δημιουργεί μια ξεχωριστή μαγεία. Η ματή ευάδιζε δεξιόθεν παρά το πλευρόν της γρέας, υψηλή, ευσταλής, καλίζωνος. Είχε ξενικά διευθετημένη την κόμην της, έμενε πάντοτε ασκεπής οίκη. Μόνο την πρωίαν εκείνην, επειδή επήγαινεν στην εξοχήν, εφόρη λεπτών λευκών μανδύλιων, τόσων βραχή και τόσων εντέχνος διπλωμένων, ώστε ήτος να μην το εφόρει. Και η πλουσία ξανθή κόμη της εφαίνετο σχεδόν όλη. Μέχρι της οσφίως κατερχόμενη εις δύο παχείας πλεξίδας ως ταλακτήτας χρυσούς, και ο λαιμός της ήτο ορατός όλος κάτω του βρόχθου εις των λάκων της φαγής και μέχρι της ρίζης των ομοπλατών. Ο Παπαδιαμάντης είναι ένας από τους πιο ερωτικούς και πιο αισθησιακούς Έλληνες συγγραφείς. Και πραγματικά δεν μπορώ να καταλάβω γιατί μια κατηγορία ανθρώπων που αναλύουν το έργο του Παπαδιαμάντη θεωρούν ότι αυτό τον αδικεί. Θεωρούν ότι αυτό είναι εναντίον του Παπαδιαμάντη. Θέλουν τον Παπαδιαμάντη άγιο έξω από την κοινωνία και στερημένο από τη σεξουαλικότητά του. Αυτό είναι ακατανόητο. Μόνον όποιος αγαπάει πολύ τον Παπαδιαμάντη μπορεί να δει και αυτή του την πλευρά και να ευχαριστήσει
να χαρεί, γιατί όντας ένα τέτοιο άτομο έγραψε για αυτές τις συναρπαστικές γυναίκες, για να θυμηθούμε το Μερακλή. Ο Παπαδιαμάτης μας δίνει, κατά τη γνώμη μου, τις πιο ωραίες περιγραφές και τις πιο αισθησιακές και τις πιο ερωτικές νέων γυναικών. Όλες του ηρωίδες, οι νέες, έχουν εκπληκτικές τέτοιες περιγραφές. Στο Έρος Θέρος έχουμε απίστευτη περιγραφή, μια από τις ωραιότερες που μπορεί κανείς να δει. Εφόροι μικράν πόλκαν κανελόχρουν και λευκών μεσοφούστανων πολύ κοντών για το ανάστημάν της. Αλλά φαίνεται ότι η μήτηρ υπελόγισε πολύ κακώς δια την μέλουσαν ανάπτυξη της κόρης και όσο εκείνη της έκαμνε κοντά φορέματα, τόσο η νέα ύφξανε και επέτα ανάστημα από τόμος. Ήτο ήδη 17 έτης και φαίνεται να είναι 20 ετών εν υπερακμή Ρώμης και Καλονής, ομοία με την Πρωτομαγιάν. Το κορύφωμα τούτο της ανοίξεως την ετήμην να παραδώσει τα σκύπτρα εις το αδυσόπιτον και δρεπανοφόρον θέρος Έρος. Το ερωτικό στοιχείο συγκεκριμένα υπάρχει στα αφηγήματά του, στα διηγήματά του, ως θέμα των ιστοριών του. Και σε ορισμένα μάλιστα, χωρίς να είναι απερίφραστο, είναι τουλάχιστον υπόγειο το στοιχείο το εξομολογητικό, όπως σας είπα και πριν. Κάθε φορά που τον διαβάζω έχω την αίσθηση περισσότερο ενός εσωτερικού μονολόγου και λιγότερο μιας ρεαλιστικής ή πεζογραφικής αφήγησης. Μόλις εξήλθον της Πολύχνης και η κόρη έβγαλεν την πόλκαν της, υπούσα ότι αισθάνεται ζέστην και έμεινεν μόνον με το μεσοφούστανον, με το ολοβρόχινο υποκάμισο και με την λευκήν βαμβακερίν φανέλαν. Τότε ανεδείχθη εξαισιότερον το ραδινόν της μέσης, η χάρις του αναστήματος και το γλαφυρόν των κόλπων της. Υπό την λεπτήν φανέλαν, όπου εφαίνοντο ανατέλουσε εσάρκες της, θα έλεγε της ότι είχε αποταμιευμένα νεοδρεπή δροσερά οχρόλευκα κρίνα με φλεβιζούσας αποχρώσεις λευκού ρόδου. Η κόμη επέστρεφε το μέτωπόν της ως ερυθρενόμενον νέφος μη επαρκούν να συστήλει την έγλη του φωτός και εοφρίες συστελόμενε εσκίαζον τους βαθείς γλαυκούς οφθαλμούς της ως λευκή ομίχλη επιπολάζουσα την πρωίαν επί του ανταυγάζοντος αιγιαλού και τα χείλη με την ψήθυρον φωνήν εφαίνοντο μορμυρίζοντα «Φίλησέ με». Δεν μπορώ να πω ότι είναι ένας ενοχικός συγγραφέας, δηλαδή για εκείνον η Ορθοδοξία ή η θρησκεία, αν θέλετε, είναι μια διαφυγή σε ένα τελετουργικό, κατανυκτικό τρόπο βίωσης του κόσμου ή έκφανσης του κόσμου που τον βοηθούσε ή τον παρηγορούσε να υπάρχει μέσα σε μια αδυσόπιτη πραγματικότητα που δεν μπορούσε να την αντέξει. Άρα εντάσσεται και αυτό στην ποιητική διάσταση της ζωής. Δεν βλέπω πουθενά γιατί ενώ εμφανίζεται σαν ένας αυστηρός τηρητής των ηθών και των εθήμων της ελληνικής παράδοσης, ταυτόχρονα δείχνει και μια στοική και έτσι συμπαθητική ανοχή για τα ανθρώπινα πάθη, τις ανθρώπινες αμαρτίες, τις οποίες βλέπει ως μέρος της ανθρώπινης ατέλειας. Άρα δεν θα μπορούσα να πω ότι δεν θα μπορούσα να το χαρακτηρίσω ενοχικό θρησκευόμενο συγγραφέα. Άλλη σημασία που δίδαμε στη θρησκευτικότητά του στην εποχή του ή τα πρώτα χρόνια μετά το θάνατό του και άλλη ενδεχομένως αποδίδουμε σήμερα. Αυτό που προσπαθούμε να κάνουμε σήμερα μέσα από την ποικιλία των αναγνώσεων που γίνεται πια στο έργο του είναι να απεγκλωβιστεί από το σχήμα του κοσμοκαλόγερου ή του Αγίου των Γραμμάτων, γιατί είναι ένα σχήμα που τον περιστέλει, τον συρρυκνώνει και από τις πολλές ιδιότητες που έχει το έργο του κρατάμε μόνο μία. Γι' αυτό δεν είναι
άδικο και συρρυκνωτικό για το ίδιο το έργο. Ο βίος του προφανώς είχε γνωρίσματα ασκητικά, γνωρίσματα εκκλησιαστικά. Δεν είναι ανέκδοτο ότι έψερνε ως δεξιός ψάλτης με αριστερό τον ξαδερφό του. Γιος παπά ήταν επίσης. Αυτό ήταν καθοριστικό σε πολλά πράγματα. Αλλά δεν είχε απεμπολίσει τον κοσμικό βίο με ό,τι αυτό σήμαινε. Από το κρασάκι του μέχρι τις λίγες έτσι και αλλιώς επαφές που είχε με τον κόσμο. Δεν είχε αρνηθεί τον βίο. Το πρώτο κείμενο που δημοσιεύει όταν έρχεται πια στην Αθήνα είναι η Δέηση, ένα ποίημα. 30 ετών είναι ακριβώς στα μισά της ζωής του. Και η Δέηση είναι ένα ποίημα που είναι εράνισμα από τους ψαλμούς. Μεταφρασμένους, ας το πούμε έτσι, και κάπως διασκευασμένους. Προσέ τας χείρας μου, προσέ τους οφθαλμούς μου έρω. Τα φλέγοντά μου δάκρυα θυσίανση προσφέρω. Ετάκι η καρδία μου, ο σικυρός εντός μου. Ελέησόν με ο Θεός, σπλαχνίσου ο Θεός μου. Λίγους μήνες πριν πεθάνει δημοσιεύονται σατυρικοί του πια στίχοι, οι οποίοι έχουν αφορμή παπάδες, ιερείς που τους γνώριζε, τους οποίους χλεβάζει δρυμύτατα και πολύ χαριτωμένα. Τι σε Κωνσταντίνε καλέσομεν, κληρονόμων Χαμαλίκας, των βαστάζων αρχηγών, αλλακτήν του Ανανία, αηδέστατων μωρών. Τι σε νυν Ανδρέα καλέσομεν, των παιδίων χαϊδευτήν, ή ατσαλόγλωσσον εσχρών, της μποτήλιας εραστήν ή ραδιούργων φοβερών. Σε αυτά τα δύο άκρα, τα θρησκευτικά εισόδια που κάνει με τη Δέηση και τους ψαλμούς και στην καθαρή, ειλικρινή και επικριτική στάση του απέναντι στους εκπροσώπους, να τους πούμε, τους επιγείστοποτηρητές των θείων, εκεί πρέπει να δούμε και την θρησκευτικότητά του. Συμφώνησα είναι γνωστό. Δεν την καταδικάζει, την βάζει στο μετέχμιο μεταξύ θείας και ανθρωπίνης δικαιοσύνης και μάλιστα με μια συγκλονιστική έτσι εικόνα να βυθίζεται σαν να βαφτίζεται. Ανάκληση βαφτίσματος είναι αυτό το βύθισμα. Βλέποντας το πρικιό της, ένα άγωνο χωράφι, τι της φόρτωσε η ιστορία της, οι γονείς της, το περιβάλλον της. Η Φραγκογιαννού απήχαινε ακόμη ως 10 βήματα από τον Άη Σώστην. Δεν είχε πλέον έδαφος να πατήσει. Εγονάτισαν. Εις το στόμα της εισήρχετο το αρμυρόν και πικρόν είδωρ. Τα κύματα εφούσκωναν αγρίως, ως να είχον πάθος. Εκάλυπταν τους μικτήρας και τα ότα της. Τη στιγμή εκείνη το βλέμμα της Φραγκογιαννούς αντίκρισε το ποστάνι. Την έρημον βορειοδυτικήν ακτήν, όπου της είχον δώσει ως πρίκα έναν αγρό, όταν εάνιδα την υπάντρευσαν και την εκουκούλωσαν και την έκαμαν νύμφιν οι γονείς της. «Ω, να το πρικιό μου», είπε. Στο χωρί Στεφάνη, η Χριστίνα η δασκάλα είναι μια γυναίκα γεμάτη αγάπη. Τυπικά είναι αμαρτωλή. Ζει έναν άθεσμο γάμο, να το πω έτσι. Δεν υπάρχει γάμος εκεί. Όμως στο τέλος την βλέπει δικαιωμένη στα χέρια του Θεού. Μόνον το απόγευμα του Πάσχα, στην ακολουθία της αγάπης, κρυφά και δειλά εισήρπαινη στο ναό, για να ακούσει το Αναστάσεως ημέρα μαζί με τις δούλες και τις παραμάνες. Αλλά εκείνος ως της ανέστη ένε καταλεπορία των πτωχών και στεναγμού των πενήτων,
Ώστις εδέχθη της αμαρτωλής τα μοίρα και τα δάκρυα και του ληστού το μνήστητή μου, θα δεχθεί και αυτής της πτωχής την μετάνοιαν και θα της δώσει χώρον και τόπον χλωερών και άνεση και αναψυχήν εις τη βασιλεία του την αιώνια. Στον έρωτα στα χιόνια. Τι είναι ο Μπαρμπαγιάννιος? Ο Μπαρμπαγιάννιος ερωτεύεται μια γυναίκα που δεν είχε δικαίωμα. Δεν είχε ελπίδα. Η γυναίκα ήταν παντρεμένη, είχε άντρα, είχε παιδιά και την ερωτεύεται. Αλλά αυτός ο έρωτας πηγάζει μέσα από αυτό που λέει και ο Ντοστογεύσκι στην περίπτωση του Μαρμελάντοφ στο Έγκλημα και Τιμωρία. Νιώθει την ελεηνότητά του και θέλει να κρατηθεί από μια ομορφιά του κόσμου και τον βλέπει και αυτόν στην αγκαλιά του Θεού. Έχουμε 4 διηγήματα που μαρτυρούν μυροβλησίες, δηλαδή αγιότητα. Οι 3 από τα 4 μυροβλησίες είναι κατανοητές. Ο φτωχός Άγιος, η χήρα Παπαδιά, όπου αυτό το παλικάρι αδίκως κατηγορείται για το φόρο ενός Τούρκου, και έχουμε και στο γάμο του Καραχμέτη τη Σεραϊνό που μυροβλίζουν τα οστά της στην εκταφή. Ελάτε όμως που έχουμε στο νησί της Ουρανίτσας μια δικαίωση ενός κοριτσιού που αυτοκτόνησε και που η κοινότητα, δηλαδή η εκκλησία με τη συμφωνία των προχόντων, αρνήθηκαν να την κυδέψουν και να τη θάψουν και τη θάψαν σε ένα νησάκι μακριά κάποιοι γείτονες και βγαίνει μύρο από τον τάφο της. Γιατί αυτό το κορίτσι έφτασε σε μία πράξη που την οδήγησε η αδικία. Αυτό εννοώ ο ελεητικός Παπαδιαμάντης. Πλησιάζει λοιπόν μέσω του θείου ελέους. Για να προσεγγίσεις τον Παπαδιαμάντη πρέπει να έχεις υπόψη σου κάποιες αρχές. Αν δεχθούμε ότι μια σοβαρή αρχή είναι αυτό που λέγανε οι παλαιοί όμηρον εξομήρους αφηνίζειν, θα πρέπει να δεχτούμε ότι τον Παπαδιαμάντη τον ερμηνεύεις δια του Παπαδιαμάντη. Έχει καταθέσει τις αρχές αυτές ο ίδιος ο Παπαδιαμάντης. Παραδείγματος χάρη, στη Γυφτοπούλα λέει ότι το έργο μου είναι να περιγράφω πρόσωπα και πράγματα. Από αυτό το έργο δεν φεύγει ποτέ σε όλο του το έργο. Πρόσωπα και πράγματα. Δεν θέλει δηλαδή να κάνει το δάσκαλο, δεν καταθέτει ιδέες, δεν καταθέτει έννοιες, πρόσωπα και πράγματα. Αλλά όπως εγκαταλείπομεν ταχαίως τα ολισθήματα ταύτα της γραφίδος, άτινα ημείς πρώτοι αποκηρύττομεν ανάγκη να περιορισθόμεν εις όσα έχουσι στενήν σχέσιν εις την ημετέραν ιστορίαν και καταλείπομεν εις την ιστορικήν κριτικήν εισήν ουδεμίαν έχομεν εμπιστοσύνην πάσαν εκτίμησιν των γεγονότων. Το καθημάς θα αρκεσθόμεν εις την περιγραφήν των προσώπων και των πραγμάτων όπερ είναι στενός και ακριβώς το ημέτερον έργον. Η δεύτερη αρχή πολύ σημαντική είναι αυτό που λέει στον Λαμπριάτικο ψάλτη, αυτό το περίφημο και γνωστό: το επεμί ενώσο ζω και αναπνέω και σοφρονώ, δεν θα πάυσω πάντοτε, ιδίως δε κατά τας πανεκλάμπρους ταύτας ημέρας, να υμνώ με τα λατρεία των Χριστών μου, να περιγράφω μετέρωτος την φύσιν και να ζωγραφώ με τα στοργής τα γνήσια ελληνικά ήθη. Εάν επιλάθω μέσου Ιερουσαλήμ,
επιλυσθεί η δεξιά μου, κολληθεί η γλώσσα μου το λαρυγγί μου, εάν ου μη σου μνηστώ. Ένα από τα τρία, αν εγκαταλείψουμε στην προσέγγιση με τον Παπαδιαμάντη, φτάνουμε σε στρεβλώσεις, νομίζω. Παραδείγματος χάρη, μερικές ομάδες ευσεβών θα μείνουν στο πρώτο. Θα δούμε πώς υμνεί το Χριστό. Και θα κλείσουν τα μάτια στο θέμα της φύσης. Κάποιες άλλες ομάδες φιλολόγων, αισθητικών περισσότερο, θα μείνουν στο δεύτερο. Τι ωραία που περιγράφει τη φύση. Κάποιοι άλλοι ακαδημαϊκής νοοτροπίας, σχολαστικής νοοτροπίας θα δούνε τα ήθη που περιγράφει ο Παπαδιαμάντης ποια είναι και θα το κατατάξουν μάλιστα και στους ηθογράφους. Δεν είναι αυτός ο Παπαδιαμάντης. Χρειάζεται προσοχή στο πώς θα τον προσεγγίσουμε. Μέσα από το σχήμα που του αποδόθηκε του Αγίου των Γραμμάτων επηρέασε ένα κομμάτι της λογιοσύνης μας παρά ένα κομμάτι της λογοτεχνίας μας. Φοβάμαι πως η ματιά του δεν επηρέασε ιδιαίτερα. Ο τρόπος της σκέψης του επηρέασε και μπορώ να πω ότι ένα ρεύμα πολύ κατοπινό της νέου Ορθοδοξίας ίσως και να το επηρέασε με μια στρεβλή ή στρεβλωτική ανάγνωση. Τη λογοτεχνία μας, όπως και του Βυζούν, το παράδειγμα, νομίζω ότι δεν την επηρέασε ιδιαίτερα. Υπάρχει μια ωραία παραδοξότητα στο πώς εισάγεται στα χριστουγεννιάτικα διηγήματα. Το πρώτο χριστουγεννιάτικο διήγημα που δίνει για να δημοσιευτεί είναι το Χριστόψωμο, που αν το δούμε με τους σημερινούς όρους δεν είναι καθόλου θρησκευτικό. Γιατί το Χριστόψωμο, ο άρτος που είναι η εικόνα του Θεού, όπως ξέρουμε, του Χριστού, χρησιμοποιείται από την κακή πεθερά που δεν βλέπει να αποκτά εγγόνια σαν φαρμάκι, δηλητηριασμένο δηλαδή, για να σκοτώσει την ύφη της. Απλώς γίνεται ένα λάθος και το παίρνει ο γιος της. Περί την Αυγήνη διαλεχτή επέστρεψεν εκ του ναού, αλλά έβρεν την πενθερά της περιβάλλουσαν, δια της ολένης στο μέτωπον του ιού αυτής, και εγωερός θρηνούσαν. Ελθούσα αυτή προλίγων στιγμών των έβρικο καλωμένων και άπνων. Επάρασα τους οφθαλμούς, επαρατήρησαν την απουσία του Χριστοψώμου από τους ανιδώματος της εστίας και αμέσως ενόησε τα πάντα. Ο Καντάκης είχε φάει το φαρμακομένον Χριστόψωμον, το οποίον η γραία Στρίγκλα είχε παρασκευάσει δια την ύμφη της. Οι ιατροί επιστήμονας δεν υπήρχαν εν τη μικρά νήσο. Ουδεμία νεκροψία ενεργήθη. Ενομίστη ότι ο θάνατος προήλθεν εκ παγώματος, συνεπία του ναυαγίου. Μόνη η γραία Καντάκη να έξευρεν το αίτιον του θανάτου. Σημειωτέων ότι η γραία συναισθανθήσα και αυτή το έγκλημά της δεν εμέμφθη την ύφη της, αλλά τουν αντίον την υπερίσπισε κατά της κακολογίας άλλων. Εάν έζησε κι άλλα κατόπιν Χριστούγεννα, η άστοργος πενθερά και ακουσία παιδοκτόνος δεν θα ήταν και πολύ ευτυχής στο γύρας της. Είναι φοβερά προχωρημένο, νομίζω, από την πλευρά του Παπαδιαμάντη να χρησιμοποιήσει τον άρτον της ζωής που είναι ο Χριστός σαν άρτον του θανάτου, σαν μέθοδο για την απόδοση μιας κοσμικής δικαιοσύνης, να τιμωρηθεί αυτή που είναι στέρφα, που δεν κάνει παιδιά. Δεν είναι μόνο τα χριστουγεννιάτικα και τα πασχαλιάτικα διηγήματά του, είναι έξοχα. Πολλά από αυτά είναι έξοχα, πολλά υπάρχουν και κάποια που υπακούν στον τύπο. Τι τα σώζει, η πλήρης γνώση που έχει των θρησκευτικών και των εκκλησιαστικών και των Βυζαντινών. Αυτό τον σώζει παντού το Διαμάντη. Δεν είναι φιλολογήματα δηλαδή. Αυτό το βαθύ του μάτι μπορεί να δώσει ουσία
Ακόμα και ένα κείμενο που έχει γραφτεί μέσα σε ελάχιστο χρονικό διάστημα για να παραδοθεί, να τυπωθεί και να έχει ένα ελάχιστο αντίτιμο για το κρασάκι του και για το μπακαλικάκι του που θα ψώνιζε. Είναι ορθόδοξη, αλλά δεν είναι με τον ίδιο τρόπο ορθόδοξη. Είναι και υποκριτές, πάρα πολύ συχνά. Είναι και υβριστές, επίσης πολύ συχνά. Και είναι και ήρωες οι οποίοι με την πράξη τους και χωρίς να υπάρχει σκεπτικό βαθύτερο στο κεφάλι τους, αντιστρατεύονται τον θεόσδοτο προσδιορισμό τους, ας πούμε. Αν ήταν αλλιώς τα πράγματα, θα θεωρούσαμε τον Παπαδιαμάντη μονότροπο και μονόχθοντο συγγραφέα, που δεν θα είχαμε στρώσεις νοήματος και στρώσεις ευαισθησίας και αισθημάτων για να τις ανακαλύπτουμε με κάθε καινούργια ανάγνωση. Δεν μπορούμε να μιλάμε για ένα είδος μεταβίβασης της θρησκευτικότητας του Παπαδιαμάντη στους ήρωες. Με άλλα λόγια, ο Παπαδιαμάντης πιστεύει αυτά που πιστεύει, λατρεύει αυτά που λατρεύει, αλλά δεν υποχρεώνει τους ήρωές του να πράξουν το ίδιο. Βέβαια, πράττουν και οι ήρωές του αναλόγως, αλλά γι' αυτό φρόντισε η κοινότητα που βρίσκεται πίσω από τους ήρωες. Μία μακρά παράδοση η οποία τιμά και προκρίνει αυτά τα οποία πιστεύει και λατρεύει ο Παπαδιαμάντης. Υπάρχουν περιπτώσεις ηρώων οι οποίοι πηγαίνουν κόντρα στον Παπαδιαμάντη και είπαμε ότι τους αφήνει να πράξουν κατά το δοκούν. Σε ένα διήγημα που τιτλοφορείται Άψαλτος, ο ήρωας, ο Κότσος αν θυμάμαι καλά, φτάνει στο σημείο να αμφισβητήσει την αναγκαιότητα της εξοδίου ακολουθίας. Ο καημένος ο Κότσος, ο λίγας ημέρας πριν, είχε συμβεί στην κηδείαν ενός παλαιού γειτονός του να εισέλθει εις τον ναόν, ενώ εψάλετο η νεκρόσιμος ακολουθία. Δεν ήταν τακτικά φυλακόλουθος. Μερικοί τον επήραζαν και τον έλεγαν φαρμασόνον. Αλλά αυτός ήταν εξ ιδιοσυγκρασίας σκεπτικός, ιδιότροπος εν τη ασυνειδήτω φιλοσοφία του. Διήλθεν άνωθεν του χορού, πρώτων βαθμίδων του βήματος, και πλησίασεν εις ένα νέον δημοδιδάσκαλον, ώστις εσυνήθιζε να ψάλει, και κατά την κηδείαν αυτήν ίστατο αριστερά, βοηθών τους ιερείς εις των στίχων «Κύριε, ανάπαυσον την ψυχήν του δούλου σου», τον οποίον επανελάμβανεν εκ περιτροπής ο ψάλτης. Ο Φραγκούλας αλοκότος εγέλασε και είπε με φωνήν σχεδόν ακουστήν «Ανάθεμα στην ψυχή του δούλου σου, τι λες δάσκαλε?» Ο ψάλτης του ένευσε μόνον να σιωπήσει και με κυκλοτερές βλέμμα προς τους άλλους τους εσύστησε να μην δώσουν προσοχήν για να μην γίνει χασμωδία. Ο Φραγκούλας με το λίγον και πάλιν επανέλαβε. «Τι τους ψέλνετε, τι τους κάνετε νάνι, όλοι στα ανάθεμα θα πάμε». Ο διδάσκαλος και πάλιν του ένευσεν αυστηρός και ο Κότσος απεμακρύνθη. Ο Παπαδιαμάντης έχει χαρακτηριστεί από πολλούς συντηρητικός. Κάποιοι ενδεχομένως θεώρησαν ότι είναι και αντιδραστικός. Δεν είναι τίποτε από όλα αυτά. Είναι ελεύθερος και προοδευτικότερος από πολλούς σημερινούς προοδευτικούς. Όσοι έχουν μελετήσει το εκτενές αφήγημα Βαρδιάνο στα Σπόρκα γνωρίζουν πολύ καλά με πόση αγάπη, με πόση μακροθυμία
αντιμετωπίζει ο Παπαδιαμάντης τον Γερμανό ιατρό Γουλιέλμο Βίλδ. Τον λατρεύει. Αν διαβάσουμε την νεκρολογία την οποία συνέγραψε ο Παπαδιαμάντης και δημοσιεύθηκε κάπου, δεν θυμάμαι πού ακριβώς, όταν πέθανε αυτός ο αγαθός Γερμανός ιατρός, θα διαπιστώσουμε ότι αναφέρεται σε αυτόν τον ιατρό και λογοτεχνικό ήρωα σαν να ήταν ο πατέρας του. Με την ίδια αγάπη συμπεριφέρεται και στον ξεπεσμένο Δερβίση, τον ήρωα του ωραιότερου αθηναϊκού διηγήματος του Παπαδιαμάντη. Υπενθυμίζω ότι αυτός είναι ένας μουσουλμάνος ιερωμένος. Ο Παπαδιαμάντης τον θεωρεί αδερφό του, τον αγκαλιάζει. Είχεν αναφανεί. Πότε? Προημερών, προεβδομάδων. Πόθεν? Από την Ρούμελιν, από την Ανατολήν, από τη Σταμπούλ. Πώς? Εκ ποίας αφορμής? Ποιος? Ή τον Δερβίσης? Ή τον Μπεκτασής? Χόντζας? Ημάμις? Ή τον Ουλεμάς? Διαβασμένος? Ψηλός, μελαψός, συμπαθής, γλυκής, άγριος, με το σαρίκι του, με τον τσουμπέν του, με τον δουλαμάν του. Ή το εισέβνιαν, εισδυσμένιαν, είχεν ακμάσει, είχεν εκπέσει, είχεν εξοριστεί. Μπουντουνιά τσάρκ φιλέκ. Τούτος ο κόσμος είναι σφαίρα και γυρίζει. Ο Παπαδιαμάντης ανέδειξε τους ταπεινούς, τους καταφρονεμένους, ανέδειξε τους θλιβόμενους, τους κακουχούμενους, τους υστερούμενους. Δεν νομίζω ότι υπάρχει άλλος λογοτέχνης ο οποίος βοήθησε αυτούς τους ανθρώπους του περιθωρίου να γίνουν αθάνατοι. Δεν έπαιξαν ρόλο οι συνθήκες ώστε κάποια διηγήματά του ενδεχομένως να θεωρούνται πως δεν διαθέτουν την απαραίτητη ποιότητα, όπως έχει πει στην ιστορία της νεοελληνικής λογοτεχνίας ο Κωνσταντίνος Δημαράς. Αντιθέτως πιστεύω ότι ισχύει αυτό που είπε κάποτε ο Μίλτος Αχτούρης και για τον Παπαδιαμάντη, ότι αν δεν πονέσεις, αν δεν υποφέρεις, δεν μπορείς να γράψεις μεγάλη λογοτεχνία. Τέτοιος νομίζω ότι ήταν ο Παπαδιαμάντης, παρά το γεγονός ότι έχει υπογράψει τον εμβληματικό στίχο σαν να είχαν ποτέ τελειωμό τα πάθια και οι καημοί του κόσμου. Μπορεί τα πάθια και οι καημοί του κόσμου να μην έχουν τελειωμό, αλλά ο Παπαδιαμάντης έβλεπε και πέραν αυτού. Έβλεπε σε μια άλλη λύτρωση, έβλεπε σε μια άλλη κατάσταση η οποία διαδέχεται τα πάθια και τους καημούς του κόσμου. Θα έλεγα ότι μέσα στον Παπαδιαμάντη διακρίνουμε όχι μόνο τη θλίψη, όχι μόνο την μελαγχολία, όχι μόνο τη στενοχώρια, αλλά διακρίνουμε αυτό που στην πατερική παράδοση ονομάζεται χαροποιών πένθος. Διακρίνουμε τη χαρμολύπη. Υπάρχει έννοια του κακού, αλλά θα ήταν άδικο να κάνουμε μια αυτόματη μεταβίβαση από τον προσωπικό του βίο στο σύνολο του έργου. Στην ανασύσταση που κάνει ενός ολόκληρου κόσμου, έστω του κόσμου της Υπέθρου, σε όσα κείμενά του αφορούν τον κόσμο της Υπέθρου κατεξοχήν της Σκιάθου, γιατί υπάρχουν και τα αστικά του κείμενα, είτε δημοσιογραφικά είτε λογοτεχνικά, η ποικιλία του κόσμου που βλέπει απέναντί του και η ύπαρξη του κακού, του χαμηλού κακού ή του υψηλού κακού, δεν μπορεί να τον αφήσει αδιάφορο, δεν μπορεί να το προσπεράσει επειδή θα ήθελε να μην υπάρχει το κακό, θα ήθελε όλοι να είμαστε καλοί, καγαθοί χριστιανοί και να φερόμαστε ένας τον άλλον με τρυφερότητα, αλληλεγγύη και οτιδήποτε, φιλανθρωπία ή φιλαλληλία. Ακόμα και στην
η ηθογραφική του περίοδο, όπως την αποκαλούμε, δεν είναι απλώς αντιγραφές, πολύ περισσότερο όταν οριμάζει ο ρεαλισμός του και η ψυχογραφική του δυνατότητα φέρνει στην επιφάνεια βαθύτερα στοιχεία του χαρακτήρα των ηρώων του, που το κακό συνυπάρχει με το καλό. Δεν είναι μανιχαϊστής ο Παπαδιαμάντης, και αυτό ακριβώς είναι αυτό που πλουτίζει το έργο του. Δεν μπορώ να έχω τώρα πρόχειρα στη μνήμη μου τα αφηγήματα στα οποία η αμαρτία είναι το θέμα του κατά κάποιο τρόπο, αλλά θα έλεγα ότι έχω υπόψη μου ένα, το Αμαρτίας Φάντασμα, όπου με αφορμή μια εικόνα ίσως που βλέπει μέσα στη φύση, αν θυμάμαι καλά, ένα λουλούδι που κάθεται μια κάμπια, συλλαμβάνει μέσα συμβολικά την έννοια του καλού και του κακού, της αμαρτίας, η οποία αμαυρώνει την αθωότητα. Ανήλθον προς την βρύσιν με τρέμοντα γόνατα. Έκαμνα πολλούς σταυρούς και προσευχόμην, αλλά η γλώσσα μου εδεσμεύετο και ο ουρανίσκος μου εξηραίνετο. Αισθανόμουν ότι δεν ήμουν άξιος να ψιθυρίζω ούτε ενδιαθέτως ούτε στοματικός τα ιερά λόγια. Έφτασα εν το σούτο εις την κρίνη. Όταν αδοκίμασα να τοποθετήσω το μικρό αγγείον κάτωθεν του κρουνούδι για να γεμίσει, τούτο μου έφυγε από τα σχήρας. Εστάθη μοναχόν του εντός της λεκάνης του νερού και δεν εθραύστη. Άνωθεν της κρίνης είδα με τους οφθαλμούς μου πράγματι ένα αέριο να ίσταται. Δεν είχε πυκνωθεί ακόμη το σκότος, αλλά το πράγμα το ορώμενον ή το τόσο μικρόν, ώστε έφεγγεν ιονίη στην μικράν κοιλάδα, ως τοπικών άστρων. Κατελθόν τρόπον την άδεια να φωτίσει βάθη ανάξια φωτός, αλλά όμως το λευκόν εκείνο πράγμα έσυρε πάνω του ή εσύρετο από αυτού μέγα μαυράδιον, μελανότερον και από την πίσαν, μελανότερον και από το σκότος, εξελθών από το σκότος το εσώτερον της συνειδήσεως και προορισμένο να υπάγει το ταχύτερο να βυθιστεί εις το σκότος το εξώτερον της γεένης. Βαθύεν, απερίγραπτον κοιλίδα, μέγα και αμέτρητον μαύρισμα επί του αγνού, του χιονολεύκου, είχε προσκοληθεί το καταμέλανον. Το όραμα ή το διπλούν. Επάνω εις το άνθος του αγρού, το λευκόν κρίνων των κοιλάδων, είχε κολλήσει η απεχθής κάμπη. Το λευκόν ομοίαζε με χιτών απάλευκον, με άσπυλον αισθήτα παιδίσκης 15 έτιδος. Το μαύρο ομοίαζε με αμαρτίας φάντασμα. Μέσα στο έργο του, συνολικά όταν το σκεφτώ ή όταν το δω, δεν βρίσκω πουθενά ένα στοιχείο ενοχής. Δηλαδή, ίσως να είναι ένα στοιχείο τραγικό της ζωής και αυτό πλάι σε όλα τα άλλα που δοκιμάζει τους ανθρώπους. Αλλά δεν βρίσκω ότι είναι ένας ιδιαιτέρως ενοχικός ακριβώς συγγραφέας. Είναι ένας συγγραφέας που τον απασχολούν τα ανθρώπινα πάθη ως δεινά που δοκιμάζουν τον άνθρωπο. Και από εκεί και πέρα συνειδητοποιεί την τραγικότητα της ανθρώπινης κατάστασης, αλλά όχι ίσως με ένα βαθιά ηθικιστικό στοιχείο. Υπάρχει ένα στοιχείο παράδοξου στο Παπαδιαμάντη επίσης, δηλαδή ακόμα και σε τύπους που δεν είναι τόσο χαρακτηρισμένοι όπως η φόνης από το κακό ή μια ροπή προς το κακό που δεν είναι δαιμονική, ακόμα και τύποι που μπορεί να είναι καθημερινοί μέσα σε αυτό το περιβάλλον το νησιωτικό,
των ηρώων του, πάντα υπάρχει κάτι παράδοξο στους ανθρώπους. Δηλαδή δεν πιστεύω ότι είναι ένας συγγραφέας που κακώς λέμε θρησκευόμενος, ηθογράφος, σας το είπα και αυτό και πριν, είναι ένας πολύ σημαντικός συγγραφέας, ο οποίος συλλαμβάνει τον άνθρωπο σε όλη την ενιγματικότητά του. Δεν είναι καθόλου απίθανο αυτό η φόνηση να αποτελεί μέρος της καθημερινότητας ενός τόπου επαρχιακού. Όλοι έχουμε ζήσει παρόμοιες ιστορίες που μπορεί να συμβούν, τρομερές ιστορίες από ανθρώπους που τότε δεν μπορούσαν να τους τοποθετήσουν είτε παθολογικά είτε ψυχολογικά και τους θεωρούσαν ότι είναι, και ήταν άνθρωποι που οδηγόντουσαν σε ακραίες, οριακές τέτοιες πράξεις καταστροφικές για τους γύρω τους, ένα φόνο κτλ. Εκείνος συνέλαβε το μυστήριο αυτής της γυναίκας, την είδε ως ένα ποιητικό πρόσωπο, μια ποιητική ενσάρκωση, μια αντίστοιχη μύδια με έναν τρόπο στην εποχή μας, μάλλον ότι δεν σκοτώνει τα παιδιά της, αλλά τα ιονεί παιδιά της δολοφονεί. Δεν είναι απάντηση. Λέει παραδείγματος χάρη σε ένα από τα διηγήματά του, από πού προέρχεται αυτό το κράτος της αμαρτίας, όθεν το κράτος της αμαρτίας. Ερώτηση αναπάντητη. Ξέρει ότι δεν υπάρχει απάντηση. Ξέρει ότι ένας κόσμος που πλάστηκε καλός και μάλιστα πολύ καλός, άρχισε κάποτε να φυτρώνει, όπως λέει ο ίδιος, αγκάθια, ζυζάνια, σύγχυση δηλαδή. Η απάντηση δεν υπάρχει. Η απάντηση είναι να γονατίσεις και να δοξολογήσεις το Θεό. Αυτό είναι η απάντηση για τον Παπαδιαμάντη. Η μεγάλη αμαρτία του ανθρώπου στον Παπαδιαμάντη, στο σύνολο του έργου του, είναι, δεν τη αντιμετωπίζει αμαρτία, είναι ακριβώς η ελεύθερη βούληση του ανθρώπου. Εκβουλήσεως ο άνθρωπος πορεύεται όπως πορεύεται, πνίγοντας ακόμα και μωρά, ας πούμε, ή αμαρτάνοντας με τον άλλο τρόπο, δεν εξαγιάζει ότι δεν χρειάζεται να εξαγιαστεί. Είναι πολύ αυστηρός. Γι' αυτό και έχει χαρακτηριστεί ακόμα και επαναστατημένος Ορθόδοξος. Το οποίο δεν είναι ανεξερεύνητο, είναι σχεδόν κρυφό, δηλαδή συνεχώς αισθάνεσαι ότι διαποτίζει το λόγο με κάτι το οποίο ποτέ ανοιχτά δεν ομολογεί, και αυτή ακριβώς αυτός ο κλειστός χαρακτήρας, ο οποίος μέσα από αυτές τις ονειρικές ή ρεαλιστικές καταθέσεις εξομολογήθηκε το δράμα του, σε αφήνει από κάτι απ' έξω. Υπάρχει αυτό το στοιχείο και αυτό δημιουργεί και αυτό το μυστήριο και αυτή την έλξη, να έρθει σε επαφή με αυτή την, κατά τα άλλα, την κλειστή ψυχή με έναν τρόπο. Αυτό δεν σημαίνει όμως ότι έχει δαιμονικό χαρακτήρα ποτέ ή ότι έχει καταραμένο χαρακτήρα ποτέ. Αυτό το, πώς να πω, θέλω να το επισημάνω. Οπωσδήποτε όμως ο κόσμος τουλάχιστον των διηγημάτων τα οποία ανθολόγησα είναι σκοτεινός, με μια έννοια ότι είναι ερμητικός, συμβιλικός, δηλαδή η μαγεία, το στοιχείο, ας πούμε, του μυστηρίου, το φάντασμα, ανήκουν σε έναν κόσμο που δεν μπορούμε εύκολα ούτε να τον ερμηνεύσουμε ούτε να τον δούμε. Αυτό είναι βέβαια ένα κατεξοχήν, αν θέλετε, ρομαντικό στοιχείο που κυριαρχεί σε ποιητικό, μάλλον το ρομαντικό δεν είναι καλή λέξη,
το οποίο κυριαρχεί πάρα πολύ σε όλο το έργο, αλλά κυρίως σε αυτά τα διηγήματα τα οποία πραγματικά εγώ τα είδα σαν μύθους, σαν θρύλους, σαν αλχημικές μετουσιώσεις μιας νατουραλιστικής, αν θέλετε, πραγματικότητας, σε ανερμήνευτα παραμύθια ή δυσερμήνευτα παραμύθια. Ο Παπαδιαμάντης δεν είναι μόνο βέβαια τα θρησκευτικά και αυτά που αναφέρονται στις γιορτές, στις μεγάλες γιορτές. Είναι αλήθεια ότι τα έγραψε κάτω από κάποιες συνθήκες σίγουρα για να ικανοποιήσει την επικαιρότητα. Του ζητούσαν πάντα κάποια διηγήματα και εκείνος προσπαθούσε να ανταποκριθεί. Αυτά όμως που δημιουργήσε πραγματικά είναι σπουδαία έργα. Μερικά από αυτά είναι και πολύ χαρακτηριστικά για όλη την πορεία του Παπαδιαμάντη. Προσπαθεί μέσα από την εικόνα που μας δίνει να δώσει και τον ιερέα, τον μορφωμένο και τον αγράμματο, να κάνει μάλιστα και μια διαβάθμιση, λέγοντας ότι προτιμάει αυτόν ο οποίος δεν ξέρει να διαβάσει και πολύ καλά τα της Αναστάσεως, δεν ξέρει να πει, να κάνει μεγάλες θεωρίες, αλλά έχει βαθιά ευλάβεια. Είναι ένας συγγραφέας ο οποίος δεν τρομάζει να μας πει και για πράγματα τα οποία δεν θα τολμούσε άλλος να τα αναφέρει. Και θα αναφέρω ένα παράδειγμα που αναφέρεται στα πασχαλινά του καθαρά διηγήματα, αυτό στην Αγία Αναστασιά, που περιγράφει ουσιαστικά μία Ανάσταση πάνω σε ένα ιερό που ανήκει στην αρχαία λατρεία. Όσον δυνατός και ανήτω εις την ετυμολογίαν ο διδάσκαλος περιού εμνίσθημεν εν αρχή, εν πράγμα παραδόξος ελισμώνει, ότι το ερείπιον εκαλείτο υπό του λαού Αγία Αναστασιά. Ανατολικόνητο το σωζόμενον τμήμα του τείχου, καμπύλων προς τα έξω και φυσικά το εξελάμβανέ της ως χιβάδα του Ιερού Βήματος Βυζαντινού Ναού. Μόνον ότι ή το εκλήθον μεγάλων, όγκων μαρμάρου ορθογωνίου σχήματος, λευκών, ομαλώς εργασμένων και κατά τα άλλα ομοίαζε με τα λείψανα των πελασχικών τυχών. Το τυχίον τούτο, υψηλών ως ανάστημα ανδρός, ήστα το όρθιον ακόμη. Άλλα λείψανα του κτηρίου δεν εφαίνοντο και δυσκόλως η δυνατότης να εικάσει το σχήμα, το μέγεθος και των προορισμών της οικοδομής. Εν το σούτο εκαλείτο Αγία Αναστασιά. Πρωτοπορεί δίνοντας απλώς σε μία σειρά όλο το νόημα πολλές φορές του διηγήματος. Είναι η αρχή, η σταχομαζόχτρα, ας πούμε, η τελευταία βαφτιστική. Αυτό που θέλει να πει είναι ότι τα παιδιά τα άφηναν ελεύθερα και δεν τα πρόσεχαν και πάρα πολύ, γι' αυτό είχαμε και πάρα πολλά ατυχήματα, πνιγμούς παιδιών κτλ. Και ενώ είναι ένα πασχαλινό διήγημα καθαρά, με όλες τις περιγραφές όπως ήδη ανέφερα, με τα κουλούρια και με την ατμόσφαιρα την πασχαλινή, το θέμα του δεν είναι το Πάσχα βέβαια, είναι αλλού. Οι γυναίκες ξέρουμε ότι κρατάνε τα έθιμα. Οι γυναίκες είναι η παράδοση. Οι γυναίκες είναι αυτές που κρατάνε και τις βάζει όλες στη σειρά τα πορτρέτα του για το Πάσχα. Είναι οι ωραίες, είναι οι βλαχοπούλες, είναι οι γυναίκες οι μεγάλες που μαγειρεύουν, που ψήνουν, που πάνε στο φούρνο τα ψωμιά κτλ. Είναι όλη η σειρά γκάμα των γυναικών, από μικρές οι παιδίσκες μέχρι τις μεγάλες, περνάνε όλες από τα πασχαλινά του διηγήματα, αλλά και όλες έχουν κάτι διαφορετικό.
έχουμε τις ωραιότερες περιγραφές για τα λαϊκά έθιμα. Με έναν τρόπο που θα τον ζήλευε και ο ζωγράφος. Μπορεί κανείς να φανταστεί πίσω από αυτό την εικόνα μιας Ανάστασης που γίνεται στην Ύπαιθρο, που αναβοσβήνουν τα κεριά, που προσπαθεί να μας δώσει όλο αυτό τη μοσκοβολιά που έχει η ατμόσφαιρα αυτή την εποχή στη Σκιάθο, αλλά όχι μόνο στη Σκιάθο. Ο Παπαδιαμάντης δεν αναφέρεται στα διηγήματά του, τα πασχαλινά ειδικά, μόνο στη Σκιάθο, αναφέρεται και στην Αττική. Για την καμάρα, μια ιδιαίτερη εθιμική συνήθεια των σκιαθιτών, έχουμε μια περιγραφή την οποία και αξιολογεί, λέγοντας ότι αυτή η γιορτή με το χορό των γυναικών κτλ. Θα μπορούσε να έχει σχέση με μια ιστορία προσωπική. Και εκεί τη συνδέει σαν διηγηματογράφος, δηλαδή τη συνδέει, κάνει μια πλοκή, η οποία όμως δεν εμποδίζει σε τίποτα να μας δώσει όλες τις λεπτομέρειες που αφορούν το πώς χόρευαν, το πώς στέκονταν. Είναι από τις ωραιότερες περιγραφές της σκιαθίτικης καμάρας. Θα μας μιλήσει για την τελευταία βαφτιστική, το πώς η γιαγιά έφτιαχνε, η θιά η οποία είχε βαφτίσει πολλά παιδιά, έφτιαχνε τις κουλούρες. Σχεδόν μας μυρίζει, έτσι όπως το περιγράφει, είναι σαν να έχουμε δίπλα κοντά μας το φούρνο που ψήνει η θιά, η νονά, τα ψωμάκια για τα παιδιά. Κατέτος την Μεγάλην Πέμπτην, μεγίστη κίνηση σε γίνετο εν τη ευρυχώρο αυλή της οικίας. Η Θεία Σοφούλα ανεσφουγγώνετο μέχρι σαγκώνων και εζήμωνε μόνη της τα 39 αυγοκουλούρας δια τους στοσούτους βαπτιστικούς της. Αλλά πλην των βαπτιστικών υπήρχαν και τα εγγόνια και τα δυσέγγωνα και ταύτα δεν ήσαν ολιγάριθμα. Εν συνόλο χρειάζεται 70 και πλέον κοκόνες, δηλαδή παιδικά σκουλούρας, δια τους βαπτιστικούς, τους εγγονούς και τα δυσέγγωνα. Εις των αριθμών τούτων δεν συμπεριλαμβάνονται μεγαλύτερε κουλούρε, τας οποίας παρεσκεύαζε δια τας συντεκνήσας, δια τας ανεψιάς και δις εξαδέλφας της. Μας δίνει περιγραφές για το πώς πήγαιναν, πώς ανέβαιναν για να φτάσουν στους ξωμάχους, αυτούς οι οποίοι ζούσαν στα μαντριά, στις τάνες, για να φτάσει εκεί ο παπάς να κάνει και εκεί Ανάσταση. Στα διηγήματά του, επειδή δεν έχει ακριβώς ορισμένη φόρμα, πολλές φορές περιγράφει για πολλή ώρα, δηλαδή αρκετά έτσι εκτενώς, την πορεία προς την εκκλησία. Και εκεί αρχίζει πλέον να διηγείται το τι γίνεται ακριβώς μέσα στο ναό ή έξω από το ναό, αλλά όταν αναφέρεται σε θέματα που έχουν σχέση με τη θρησκεία, είναι, θα λέγαμε, πολύ ανεκτικός. Ανέχεται τον αγράμματο παπά, ο οποίος διαβάζει και δεν καταλαβαίνει τι λέει το πίμνιο. Τον ψάλτη, ο οποίος τα λέει όπως τα λέει και μάλιστα τον δικαιολογεί πολλές φορές. Περισσότερο τον ενδιαφέρει η ευσέβεια εσωτερική, τον ενδιαφέρει η αθωότητα των απλών ανθρώπων και βέβαια στυλιτεύει και των απλών ανθρώπων την κακία πολλές φορές ή πολλές φορές με βάση το τυπικό στυλιτεύει ενέργειες των ιερέων ή και των μεγαλύτερων, δηλαδή των μητροπολιτών, δεσποτάδων. Δεν μπορεί να ξεχάσει κανείς αυτά που αναφέρονται στο Πιδάλιο εκεί σε σχέση με μία τυχήρα παπαδιά ή
προσπάθειες να δωροδοκηθούν με μία στακοουρά οι Μητροπολίτες κτλ. Είναι πράγματα τα οποία τολμάει να θίξει, παρότι είναι μέσα στην Εκκλησία και ο ίδιος ξέρει από μέσα πως και η Εκκλησία έχει τα τροτά της και το πλήρωμα και οι ιερείς έχουν και αυτοί τις αδυναμίες τους και είναι έτοιμος να τους δικαιολογήσει. Αλλότι δεν εκατόρθωσεν ούτως διόλων των νομίμων μέσων, τα γραΐδια της γειτονιάς τεθέντα εις κίνησιν ειδηνήθησαν να το κατορθώσουν. Μετά ένα ακόμη ταξίδιον του Χατζηγιάννη και του Μινά, ήτην εσείς σαν συμπλωτήρες και συνειδιοκτήτε του αυτού πλοίου, το πένθος της νεαράς παπαδιάς είχε κρυώσει ο λίγον, η συγκατάθεσής της τη μεσολαβήσει των προξενητριών της απεσπάστη και υπελείπε το μόνον το ζήτημα του πώς να τελεστεί ο γάμος. Εν τω μεταξύ, ο γέρον Παπαμανόλης απέθανεν, οι άλλοι ιερείς δεν είχαν άμεσον συμφέρον να φαίνονται άκαμπτοι και κατορθώθη μετά ή άνευ εκκλησιαστικής αδείας, με θυεροτελεστίας όμως τακτικής, να πραγματοποιηθεί ο γάμος του Χατζηγιάννη μετά της χήρας Παπαδιάς. Είναι πρωτοπόρος και για τα θέματα που θίγει και για τον τρόπο με τον οποίο τα προσεγγίζει. Στο σχολείο διδαχτήκαμε ένα διήγημα του Παπαδιαμάντη, ο Αμερικάνος, το οποίο εγώ το μετέτρεψα σε θεατρικό έργο που παίχτηκε. Εκεί σε αυτό το διήγημα έχει μια φράση που ως εκδυσιδαίμονος φόβου λέει. Εν τούτης διετήρη αμυδράν την άλπιδα, εκδυσιδαίμονος φόβου, όσον επλησίαζεν εις τον τόπον της γεννήσεώς του, τόσον εδίσταζε να ρωτήσει απευθείας περί της μνηστής του. Τι είναι αυτή η φράση? Είναι ότι γυρίζει αυτός μετά από 20 χρόνια μετανάστης στο νησί του, ήταν ερωτευμένος με μια κοπέλα, είναι παραμονή Χριστουγέννων πάντα και δεν τον αναγνωρίζει κανείς στο καφενείο που πάει, αλλά δεν θέλει να ρωτήσει αν αυτή η κοπέλα παντρεύτηκε εντωμεταξύ ή ακόμα τον περιμένει. Και το ως δεξιδαίμονος φόβου που δεν θέλει να μάθει την αλήθεια, μήπως πληγωθεί, στηρίχθηκε όλη η ανάλυση που μας έκανε ο καθηγητής πάνω στο διήγημα αυτό και ένα χρόνο αυτό κάναμε, το ως εκδυσιδαίμονος φόβου. Τελικά βέβαια βρίσκει κάτι παιδάκια που πάνε για τα κάλαντα και αυτά τον πληροφορούν εμέσως ότι η κοπέλα αυτή είναι ακόμα ελεύθερη. Και έτσι τελειώνει το διήγημα. Γιατί το λέω αυτό? Γιατί εγώ είμαι από τη Θάσο. Ο Παπαδιαμάντης γράφει για τη Σκιάθο. Τα νησιά αυτά μοιάζουν πάρα πολύ. Και η φύση, τα γρεΐδια, τα ναΐδρια, και από μικρός διαβάζοντας Παπαδιαμάντη νόμιζα ότι διάβαζα για το νησί μου, για τη γιαγιά μου τη Λισάβα, για τη θεία τη Βενετιά, για όλες αυτές που είχα γνωρίσει. Σαν συγγραφέας τώρα, εκείνο που είναι εκπληκτικό στο Παπαδιαμάντη είναι η τεχνική του. Υπάρχει μια νουβέλα του, ο Χρήστος Μιλιώνης, στην οποία έχω κάνει μια ειδική μελέτη. Είναι πλάνο με πλάνο έτοιμη ταινία. Είναι ένας συγγραφέας που γράφει όπως ένας κινηματογραφιστής μοντάρει τα πλάνα που γύρισε. Και απορώ πως οι Έλληνες σκηνοθέτες δεν την έχουν ανακαλύψει, δεν χρειάζεται ούτε σενάριο ούτε τίποτα. Απλώς να πάρει το διήγημα και να το γυρίσει στην νουβέλα όπως ακριβώς την έχει γράψει ο Παπαδιαμάντη. Είναι μια τέλεια οργανωμένη αφήγηση και αυτό είναι το εκπληκτικό, γιατί στο γράψιμο δεν είναι η γραφή, είναι το μοντάζ. Ο Παπαδιαμάντης φαίνεται είχε αυτό το τεράστιο ταλέντο μέσα του ότι κάθε σκηνή, κάθε εικόνα έρχεται την κατάλληλη στιγμή και δεν μένει τίποτα ανεξήγητο στον αναγνώστη. Και μάλιστα πρωτοτυπεί το εξής: σε πολλά του διηγήματα παρεμβαίνει ως συγγραφέας. Αυτό που σήμερα θεωρούμε νεωτερική γραφή, ο Παπαδιαμάντης το είχε κάνει από το 19ο αιώνα, με την έννοια, λέει,
με συγχωρείτε, λέει στον αναγνώστη, εγώ σαν συγγραφέας έχω το δικαίωμα να εκφράσω τη δικιά μου γνώμη. Δηλαδή παρεμβαίνει, δεν είναι ο παραμυθάς που θέλει να σου δώσει το διήγημα αυτοτελές χωρίς να ξέρεις ποιος το έγραψε. Βέβαια δεν το κάνει συχνά, ευτυχώς, αλλά μερικές φορές στα διηγήματά το κάνει. Και εκείνο εκείνο που δεν βγαίνει βέβαια στη μετάφραση στα αγγλικά, στα ιταλικά, που εγώ έκανα την κριτική των βιβλίων της Φώνισσας όταν πρωτοβγήκανε, είναι ότι το μοντάζ αυτό που λέω είναι σε σχέση με τη γλώσσα του. Αυτό δεν μπορεί να αποδοθεί. Δηλαδή εκεί που αλλάζει καθαρεύουσα με τη δημοτική είναι η αλλαγή γωνία λήψεως. «Κλείσε γρήγορα, Δημήτρη», είπε αυστηρός ο Κλήτων και εξήλθε. Οι δύο συναχθοφόροι είχαν πάυσει το άσμα και την όρκηση και ετοιμάζονταν τον απέλπωση. Αλλά έφνης ο Βαγγέλης ο Παχούμης, ελθόν πλησίον του ξένου, είπε ταπεινή τη φωνή. «Γιάννη, τι με δίνεις αφεντικό, να παραπάνω τα σιγαρίκια?» Ο ξένος δεν έβαλε τη χείρα εις τσέπη. Αλλά μεταξύ του αντίχειρος, του λιχανού και του μέσου της δεξιάς ευρέθη κρατών μίαν αγγλικήν λίραν. Την έριψε πάρα αυτά εις την παλάμην του Βαγγέλη με τόση προθυμίαν και χαράν, ως να ήταν ο Λανβάνων κι όχι ο Δίδων. Έχω μείνει άναυδος διαβάζοντας ξανά μια νουβέλα, ένα μεγάλο δείγμα, το Χριστό στο κάστρο. Εκεί όλα είναι υπολογισμένα με μια τέτοια έμφυτη ικανότητα του να πληροφορηθεί ο αναγνώστης, αλλά χωρίς να μάθει ακριβώς τι θα συμβεί, που σε αφήνει άναυδο. Θα μπορούσε κανένας να πήγαινε τώρα να λειτουργήσει το Χριστό στο κάστρο, θα είχε διπλό μισθό. Πέρσι που ήταν καλύτερος ο χειμώνας, δεν πήγαμε. Και γιατί δεν κάνει καλύτερο καιρό ο Χριστούλης παπά μου, αν θέλει να πάμε να λειτουργήσουμε τη γιορτή του? Πανάγο, δεν ξέρουμε, βλέπω τι λέμε. Πού είμαστε ικανοί εμείς να τα καταλάβουμε αυτά? Άλλο το γενικό και άλλο το μερικό και το τοπικό, Πανάγο. Παρυχημονιά γίνεται για καλό. Και για την εφορία της γης και για την υγεία ακόμα. Στην Αμερική, όταν ήμουνα το 59 σπουδάζοντας τηλεόραση, έπεσα σε ένα διήγημα του «Ο Λόγιγας στη Λίμνη». «Ο Λόγιγας στη Λίμνη» είναι ένα διήγημα που ένας μικρός ο Χριστοδουλής εγωτεύεται την Πολύμνια και υπάρχει ένας ανταγωνισμός ανάμεσα στα δύο αγόρια. Εκεί πια η αφήγηση και η τεχνική του είναι στο αποκορύφωμα. Όποιον λεπτοφιέσωμα εσκέπαζεν ήλινομέταξος ορφνιεστής. Πώς διαγράφεται ο αρμονικός η μορφή της με χνώδη πάλευκο χρώτα και τα ερυθρά μήλα των παριών με τον μελίχρυσο λαιμό και με τα ελαφρώς κολπούμενον στήθος της. Πόσον αυραίοι σαν εχείρες και πόσον μελωδική έπαλεν εις το ούσου η θεσπέσια φωνή της. Η ξανθοπλόκαμος κόμη, ατιμέλητος ολίγων, ως να ευιάστη να καλοπιστεί, για να εξέλθει και απολαύσει την θαλασσία ναύραν και τον τερπνό της αμμουδιάς περίπατον, αερίζεται από την πνοή του βορρά και το όμα της με τα μακρά ματόκλαδα ως πτεροφόρος ιστός σε σαΐτευε γλυκά εις την καρδίαν. Ενθυμίσαι, όποιον αίσθημα δοκίμασες τότε και πώς 14ετής μόλις ερωτεύθης ήδη. Η Πολύμνια σου ομίλησεν. Ξέρεις που είναι Ήτσια, μπορείς να μου κόψεις τίποτα Ήτσια. Συ έμενες και χινός. Αλλά ευτυχώς ο Χριστόδουλος είχε φτάσει ήδη. Μπράβο, μπράβο κυρία Πολύμνια. Εγώ τα ξέρω που είναι τα Ήτσια. Μπορούμε να πάμε να κόψουμε. Θα με υποχρεώσετε πολύ. Επανέλαβε και προς τους δύο η Πολύμνια. Ξαφνικά συναντώ ένα Κρίς Πάπας, 75 χρονών, καταστηματάρχη μιας αλυσίδας εστιατόριων, απ' τη Σκιάθο. Και πώς μου κολλάει και το ρωτάω, το πραγματικό σας Κρίς ή μήπως είναι Χριστοδουλής? Μου λέει ναι. Και μένω άναυδος. Λέω, και η Πολύμνια? Α, η Πόλη, μου λέει. Yes, Πόλη, I remember Πόλη. Και όταν του είπα ότι έχει γίνει διήγημα μέσα στο έργο του Παπαδιαμάντη, δεν το ήξερε. Τα ελληνικά του βέβαια ήταν σπασμένα. Είχε ένα ρολόι
που είχε τα ονόματα, το όνομα του Κρίς Πάπας, είναι ακριβώς 12 γράμματα κάνουνε, και σε κάθε νούμερο του ορολογιού είχε και ένα γράμμα από το όνομά του. Και έτσι συνάντησα έναν από τους ήρωες του Παπαδιαμάντη, γιατί πώς τελειώνει ο Χριστοδουλής. Προς την αχανητή στην φιλίαν των φίλων του, μην τυχόν υπολίμνια ή το διαεσέ ή διεκείνων. Παιδίων, αυτή το μεγαλύτερα την ηλικία και των δύο σας. Αλλά πώς δύναται τις να γίνει ανήρ χωρίς να αγαπήσεις δεκάκις τουλάχιστον και δεκάκις να πατηθεί? Τώρα η πολύμνια απέθανεν ή παντρεύτη? Αγνώ. Ίσως και εσύ επίσης. Και ο Χριστοδουλής έγινε ναυτικός περίφημος, αλλά ποετών δεν ήκουσες τι περί αυτού. Ίσως να επήγεν εις την Αμερική καθώς τόσοι άλλοι. Και εσύ? Φιλοσοφείς ως εγώ και ουδέν πράτης. Έτσι τελειώνει. Και έτσι τελειώνει και το δικό μου, η δικιά μου επιστολή στον Παπαδιαμάντη το 59, που είναι δημοσιευμένη σε ένα βιβλίο, και που του απαντώ ότι τον βρήκα, και τελειώνει: και εσύ φιλοσοφείς ως εγώ και ουδέν πράτης. Για να ξαναγυρίσουμε όμως στην τεχνική, κοίταξε, είναι σπάνιο στην ελληνική γραμματολογία να βρεθεί τέτοιος τεχνίτης της πλοκής αβίαστα. Δηλαδή αυτά τα διηγήματα γράφτηκαν, νομίζεις, μια και έξω. Δηλαδή αυτό το έμφυτο τάλαντο του αφηγητή δεν το έχω ξανασυναντήσει. Όχι στην ελληνική μόνο πεζογραφία. Και βέβαια, αν η γλώσσα δεν ήταν το μεγάλο εμπόδιο, θα ήταν ένας πολύ σπουδαίος συγγραφέας. Αυτός και ο Καβάφης δεν ευτύχησαν να έχουν έργο τους εν ζωή. Είχε, νομίζω, τα ρόδινα χωριά, ένα βιβλιαράκι βγει κτλ. Και η μεγαλύτερη σήμερα δική μας πεζογράφος και ποιητής, σκέψου ότι δεν είχαν βιβλία ενώ ζούσαν. Του Καβάφη τα μοίραζε στην Αθήνα ο Μάριος Βαγιάνος σε φυλάδια, ο Παπαδιαμάντης τα έγραφε στα περιοδικά, τα σκόρπιζε, δεν τα είχε συγκεντρώσει. Και ενώ κατακλυζόμαστε από τέτοια πληθώρα βιβλίων που δεν μένουν πάνω από 3 μήνες, αυτοί οι δυο κολοσσοί από το τέλος του 19ου αιώνα μέχρι τις αρχές του 20ου παραμένουν οι αξεπέραστοι εκπρόσωποι της λογοτεχνίας μας. Ξέρουμε ότι ο Παπαδιαμάντης ξεκίνησε από τη μεγάλη αφηγηματική φόρμα. Έγραψε 3 μυθιστορήματα και 1 νουβέλα, τους Εμπόρους των Εθνών, τη Γευτοπούλα, τη Μετανάστηδα και τον Χρήστο Μιλιώνη. Κοινό στοιχείο, θα έλεγα, σε αυτά τα 4 βιβλία είναι το ότι ο Παπαδιαμάντης εκμεταλλεύεται θέματα και καταστάσεις ιστορικού περιεχομένου, είτε αντλώντας από την περίοδο του Βυζαντίου ή τα μεσαιωνικά χρόνια, είτε από νεότερες εποχές, όπως την περίοδο της Ελληνικής Επανάστασης, στις αρχές του 19ου αιώνα δηλαδή. Εκεί σημειώνεται μία τομή στο έργο του, γιατί από κάποιο σημείο και μετά, δηλαδή μετά το Χρήστο Μιλιώνη, περνάει στο διήγημα, και αυτό είναι κατά κάποιο τρόπο ένα όριο το οποίο είναι σημαντικό και για το ίδιο το έργο του Παπαδιαμάντη, γιατί δεν αλλάζει μόνο η θεματογραφία του, αλλάζει και το βλέμμα του, η οπτική του. Περνάει δηλαδή από το βλέμμα το οποίο είναι, ας πούμε, γενικής εποπτείας, σε ένα βλέμμα εστιασμένο στο μικρό κόσμο κατά κάποιο τρόπο.
Φυσικά ταυτόχρονα με όλη αυτή την στρατηγική του Παπαδιαμάντη γύρω από την λογοτεχνία, το διήγημα δηλαδή, από τη μεγάλη αφήγηση και τη μικρή αφήγηση, έχουμε και την ανάπτυξη όλης αυτής της γενιάς που ήταν μαζί με τον Παπαδιαμάντη, της γενιάς της λεγόμενης του 1880, που λίγο πολύ όλοι τους στρέφονται προς το διήγημα κάποια στιγμή, όχι βέβαια επειδή το ήθελαν όλοι, αλλά επειδή ήταν τα πράγματα σε διεθνές επίπεδο που τους έστρεφαν προς τα εκεί. Ο εστιασμός στο διήγημα σημαίνει τάση προς την αυτογνωσία. Αυτό ήταν και grosso modo η γενική προτροπή που δόθηκε στους νεότερους πεζογράφους της εποχής εκείνης, ενώ του τέλους του 19ου αιώνα, από το περιοδικό Εστία και από τον Νικόλαο Πολίτη, τον καθηγητή της λαογραφίας και της ιστορίας. Και πράγματι ένα μεγάλο μέρος των πεζογράφων αυτής της γενιάς και αυτής της περίοδου στρέφονται στο διήγημα, προσπαθώντας να αποτυπώσουν με όσο το δυνατόν πιο ρεαλιστικό τρόπο τι εντυπώσεις ή σκηνές ζωής από το βίο των Ελλήνων της εποχής εκείνης. Το διήγημα του Παπαδιαμάντη και των άλλων συγγερινών του δεν έχει καμία σχεδόν σχέση με το διήγημα που αναπτύχθηκε άλλες εποχές, που εμφανίστηκε άλλες εποχές. Πρώτα-πρώτα το διήγημα σε άλλες εποχές ήταν ένα είδος ρευστό. Δεν μπορούμε να πούμε ότι ήταν ένα συγκεκριμένο λογοτεχνικό είδος, ήταν κάτι μεταξύ χρονογραφήματος, νουβέλας μικρής, ένα πράγμα ρευστό εν πάση περιπτώσει. Την εποχή αυτή, στα τέλη του 19ου αιώνα, το διήγημα παίρνει την ολοκληρωτική του μορφή, αυτή την οποία ξέρουμε και σήμερα δηλαδή λίγο πολύ. Είναι ιστορίες οι οποίες ξεκινάνε από μια κατάσταση πραγμάτων την οποία την αναπτύσσουν, ή ιστορίες οι οποίες, όπως είπαμε προηγουμένως, αποτυπώνουν ήθη και τρόπου ζωής της Ελλάδας της εποχής εκείνης. Βέβαια από εκεί και πέρα το διήγημα έχει πάρει διάφορες μορφές ανάλογα βέβαια και με τον συγγραφέα. Αλλιώς γράφει ο Βυζινός, αλλιώς ο Παπαδιαμάντης, αλλιώς ο Καρκαβίτσας. Έχουμε διάφορες πτυχές πλέον του διηγήματος και με την έννοια αυτή μπορούμε να πούμε ότι το διήγημα ξέφυγε πάρα πολύ και πολύ σύντομα από τις αρχικές προτροπές της Εστίας και του Νικόλαου Πολίτη και πήρε διαφορετικές κατευθύνσεις στον κάθε συγγραφέα. Άλλος, όπως ο Καρκαβίτσας, είναι πολύ πιο ρεαλιστικός, θα έλεγα σχεδόν νατουραλιστής στον τρόπο με τον οποίο περιγράφει την κοινωνία της εποχής εκείνης, την επαρχιακή κοινωνία, γιατί η επαρχιακή κοινωνία ήταν αυτό το άγνωστο της εποχής εκείνης. Και αλλιώς βέβαια ο Παπαδιαμάντης, ο οποίος έχει, θα έλεγα, συγκρινόμενο το έργο του με τις σύγχρονες αντιλήψεις που έχουμε, έναν ποιητικό ρεαλισμό. Είχαν περάσει τα μεσάνυχτα προπολού. Ολίγα φώτα έφεραν το ακόμη λάμποντα αμυδρώσει στους φεγγίτες των οικειών ολόγυρα, σημάει στην ακρογιαλιάν. Γαλήνιος στη θάλασσα εκοιμάτω και μόνον εις την ακροπελαγιάν ως δρογχάλισμα της ερόχθη φλίσβιζε μελαγχολικός φωσφορίζον το κύμα και η βάρκα ελικνίζεται ελαφρά ως δια της απαλωτέρας μητρικής τοπίας και ο φωσφορισμός του κύματος απίντα εις τον σπινθυρισμό του όματος του ναύτου. Οίκουε μετά πολλούς κορώτους και ήχους και μετά ύπνους και όνειρα και νευρικούς τιναγμούς. Οίκουε πότε σιγόντα και πάλιν θορυβούντα διαμακρών βιολιά, λαγούτα, λαλούμενα και ενωτίζε το ρυθμικόν κορώτων χορού και νυχείτο άσματα και εκδηλώσεις χαράς και ευθυμίας. Η διαφορά του Παπαδιαμάτη με τους υπολείπους είναι ότι τα διηγήματά του λίγο πολύ ξεχωρίζουν σε δύο άνισες βέβαια ως προς το εύρος τους κατηγορίες. Υπάρχουν τα διηγήματα τα οποία έχουν ως τόπο
ως σκηνογραφία του στη Σκιάθο, που ήταν και η πατρίδα του, και υπάρχει και μια ομάδα άλλων διηγημάτων, τα αθηναϊκά διηγήματα. Το κοινό στοιχείο και στα δύο, και στα αθηναϊκά και στα διηγήματα της Σκιάθου, είναι ότι ο εστιασμός στο βλέμμα του Παπαδιαμάντη είναι προσιλωμένο στο μικρό κόσμο, όπως είναι ο μικρό κόσμος της Σκιάθου, δηλαδή αυτοί μέσα εισαγωγικά ταπεινοί, απλοί άνθρωποι του νησιού. Το ίδιο γίνεται και στην Αθήνα, όπου και εδώ εστιάζεται πάνω στο μικρό κόσμο της αθηναϊκής ζωής, χωρίς ποτέ να τον ενδιαφέρει κάτι ευρύτερο, μια ευρύτερη οπτική της δημόσιας ζωής της Αθήνας. Τα ημέρας εκείνας είχε διοριστεί νέος αστυνόμος. Για να δείξει το ζήλον του, διέταξε να κλείσει το καφενείο τη νύχτα εκείνην. Αύριο ή μεθαύριο θα επέτρεπε πάλι να μείνει ανοιχτό. Αλλά η νύξ εκείνη είχε πέσει στο λαχνό. Η τοπεπρωμένη νύξ. Ο καλός Κλήτορ ενθυμείτο τα συμβουλάς του συναδέλφου του. Ανάγκη να βιάσει τον καφετζή να κλείσει. Δεν επετράπει στον βοηθό να μείνει εντός, για να μην σηκωθεί και ανοίξει εις όσους ή το πιθανόν να έλθουν να κρούσωση την θύραν. Δεν επετράπει στον Δερβίση, τον Ανέστιο, τον Πλάνητα να μείνει, επί την προφάση ότι έπαιζε τον Άι και μάζωνε κόσμον και δεν άφηνε τους γείτονας να κοιμηθούν. Ο Δερβίσης με το σαρίκι του, με τον τσουμπέν του, με το δουλαμάν του, επήρε το τσιμπούκι του, τον Άι του και έφυγε. Πού να υπάγει. Έκαμεν ο λίγα βήματα σκόπος πέριξ του καφενείου. Παρέκει ή το εισήραγξ, εσκάπτετο, ή το σκαμένη. Έκαμνε ψύχραν νυκτερινών απόγειων, μία μετά τα μεσάνυχτα. Ο κλήτορος σκοπός περιεφέρε το υποκάτω εις το κιόσκι το τσιγκοσκεπές των εκεί μαγαζίων. Ο Δερβίσης ο Πλάνης κατήλθεν στο βάθος της σύραγγος. Ίσως ήλπιζε να έβρει περισσότερο απάγγιο εκεί. Εκάθισεν, ακούμπησεν. Εσκέπτετο το άστατο των ανθρωπίνων πραγμάτων. Άσκολσουν τσιβιρινέκ. Χαρά σε εκείνον που ξέρει να τον γυρίζει τον κόσμο αυτόν. Θα έλεγα ότι ο Παπαδιαμάντης ήταν ένας πολύ συνειδητός πεζογράφος. Και το ότι ήταν συνειδητός πεζογράφος το βλέπουμε στις τεχνικές του. Στο ότι δηλαδή σπανίως διήγημα του Παπαδιαμάντη ξεφεύγει από το βλέμμα αυτό το οποίο από την αρχή θέλει να προσαρμόσει πάνω σε μια κατάσταση, και κατά δεύτερο λόγο από το ότι φαίνεται ότι η θητεία του ως μεταφραστή τον είχε ενισχύσει ως προς τις τεχνικές που ακολούθησε στα διηγήματά του. Ξέρουμε πολύ καλά ότι έχει μεταφράσει πάρα πολύ μεγάλο αριθμό πεζών, κυρίως πεζών από την Αγγλική αλλά και από άλλες λογοτεχνίες. Ένα μέρος αυτών των πεζών δεν τα έχουμε εντοπίσει ακόμα, διότι υπέγραφε με ψευδόνυμα συνήθως, αλλά και αυτά τα μεταφράσματα που διασώθηκαν μας δείχνουν έναν άνθρωπο ο οποίος δούλευε συστηματικά και τη γλώσσα του, η γλώσσα της εποχής εκείνης ήταν η καθαρεύουσα, αλλά και τον τρόπο με τον οποίο αναπτυσσόταν η τεχνική πλευρά δηλαδή του πεζογραφήματος. Στοιχεία της τεχνικής του Παπαδιαμάντη μπορούμε να βρούμε και στον Μοπασάν ως ένα βαθμό. Νομίζω όμως ότι η γοητεία των διηγημάτων του Παπαδιαμάντη είναι κατά κάποιο τρόπο μοναδική, και ίσως αυτό οφείλεται βέβαια και στη γλώσσα του. Δεν ξέρουμε τι θα γινόταν εάν ο Παπαδιαμάντης έγραφε μία δημοτική διαφορετική, όπως η δημοτική του Καρκαβίτσα ή και του Βυσσουνού ακόμα. Πιστεύω ότι η άριστη χρήση της καθαρέουσας, και που αυτό δεν το είχε μόνο ο Παπαδιαμάντης, το έχει και ένας άλλος σύγχρονος του, ο Ροΐδης, που την καθαρεύουσα την έκαναν και ο Ροΐδης και ο Παπαδιαμάντης ένα μνημείο τέχνης τελικά. Το έβγαλαν την καθαρεύουσα από τη στήρα αφηγηματική δομή που είχε σε άλλα χέρια και την έκαναν ένα πάρα πολύ έτσι εύπλαστο και χυμώδες κείμενο.